Λοιπόν, πάντως είναι πολύ σημαντικό να συναντάς νέους ανθρώπους οι οποίοι με κάποιο τρόπο θέλουν να δώσουν τη δική τους μάχη, μόνο και μόνο ότι θα αγωνιστούν, θα δώσουν τη μάχη τους. Ασχολούνται με προβλήματα που αφορούν τον πραγματικό κόσμο, έτσι, γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση, οι δήμοι είναι οι κανονικοί άνθρωποι που έχουν τα κανονικά προβλήματα και θέλουν λύση. Και βλέπουν επίσης και το δήμαρχο και το σύμβουλο, του μιλάνε και του λένε κοίταξε να δεις, εσύ είπες αυτά πριν. Τώρα δεν τα κάνεις, τι θα γίνει. Τι κάνεις, Λοιπόν, έχουμε κοντά μας τον Παναγί Μπιτάκο, είναι υποψήφιος δήμαρχος στο Διόνυσο. Καλή σας μέρα, κύριε Μπιτάκο. Καλημέρα. Και το Λευτέρη Παπαγιαννάκη, υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο στο Δήμο της Αθήνας, με τον δήμαρχο τον κύριο Καμίνη. Μάλιστα. Καλημέρα. Καλημέρα. Και παρουσιάσατε κιόλας εχθές, νομίζω, και την προγραμματική σας συνέχιση. Λοιπόν, θα μας πείτε κιόλας αναλυτικά. Για να πάμε τα βόρεια τώρα, για να φτάσουμε στο κέντρο, έτσι. Ναι, πολύ διαφορετικά τα προβλήματα εντωμεταξύ. Θα τα δούμε τώρα. Είναι τελείως διαφορετική Αθήνα τώρα από το Διόνυσο. Και θέλω να πω για το Διόνυσο ότι γενικώς αυτές τις περιοχές επάνω που δεν είναι μόνο ο Διόνυσος που έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι η Επαύλης κλπ.